Στο βίντεο αυτό θα δούμε πώς μπορούμε να αναπτύξουμε ένα πρόγραμμα στο περιβάλλον Octave UPM καθώς και πιθανά προβλήματα που μπορεί να προκύψουν στην προσπάθεια αυτή. Το Octave όπως και το MATLAB χαρακτηρίζονται ως διερμηνευόμενες γλώσσες προγραμματισμού. Πρακτικά αυτό σημαίνει ότι κάθε εντολή που πληκτρολογούμε στη γραμμή εντολών, ακολουθούμενη από Enter, εκτελείται ξεχωριστά. Ας δούμε μερικά παραδείγματα. Η εντολή αυτή θα εμφανίσει το μήνυμα Hello World στην οθόνη του υπολογιστή. Η ακόλουθη εντολή θα δημιουργήσει μια μεταβλητή με το όνομα α και τη τιμή 1. Ένα πρόγραμμα στο Octave ή στο MATLAB είναι μια σειρά από τέτοιες εντολές συγκεντρωμένες σε ένα αρχείο. Για να δημιουργήσουμε ένα πρόγραμμα, δημιουργούμε ένα νέο αρχείο και πληκτρολογούμε τις εντολές. Αποθηκεύουμε το αρχείο χρησιμοποιώντας ένα κατάλληλο όνομα. Παρατηρούμε ότι αυτόματα συμπληρώνεται η κατάληξη M. Αυτό είναι χαρακτηριστικό για προγράμματα του Octave και MATLAB, γι' αυτό και χαρακτηρίζονται και ως M-files ή scripts. Για να εκτελέσουμε το πρόγραμμα, πληκτρολογούμε στη γραμμή εντολών το όνομα του αρχείου. Το αποτέλεσμα της εκτέλεσης είναι αυτό που θα περιμέναμε εάν εκτελούσαμε τις εντολές ξεχωριστά. Ένα συχνό λάθος που μπορεί να συμβεί στην εκτέλεση ενός προγράμματος είναι η ασυμφωνία μεταξύ του καταλόγου που είναι αποθηκευμένο το script και του τρέχοντα καταλόγου του προγράμματος. Ο τρέχον κατάλογος του προγράμματος φαίνεται στο πεδίο Current Directory. Έτσι, αν τον αλλάξουμε και προσπαθήσουμε να εκτελέσουμε και πάλι το πρόγραμμα, θα πάρουμε μήνυμα λάθους. Το μήνυμα αυτό μας λέει ότι το πρόγραμμα First Program δεν είναι ορισμένο. Αυτό είναι σωστό, γιατί στον τρέχοντα κατάλογο δεν υπάρχει αρχείο με το όνομα First Program. Επίσης, είναι συχνό τα προγράμματά μας να έχουν συντακτικά σφάλματα. Ένα τέτοιο σφάλμα μπορεί να προκύψει αν γράψουμε λάθος μια εντολή, για παράδειγμα deep αντί για disp. Αποθηκεύοντας και εκτελώντας εκ νέου το πρόγραμμα, θα διαπιστώσουμε ότι παίρνουμε ένα συντακτικό λάθος. Το σφάλμα αυτό προκύπτει επειδή η εντολή deep δεν είναι γνωστή. Αυτό είναι σωστό, αφού για το Octave η λέξη deep δεν έχει καμία ιδιαίτερη σημασία. Ένα βασικό κομμάτι της εκμάθησης κάθε γλώσσας προγραμματισμού είναι η κατανόηση των μηνυμάτων σφάλματος που παράγει και η αντιστοίχησή τους με πραγματικά προβλήματα στο κώδικα που δημιουργούμε. Τα συντακτικά σφάλματα είναι πολύ εύκολο να εντοπιστούν και να διορθωθούν, αφού συχνά επισημαίνεται η ακριβής τους θέση στο κώδικα. Στο δικό μας παράδειγμα, το σφάλμα έχει εντοπιστεί στην πρώτη σειρά και μπορούμε εύκολα να το διορθώσουμε. Στο επόμενο βίντεο θα γνωρίσουμε τον τρόπο με τον οποίο γίνεται η διαδικασία υποβολής θεμάτων στο μάθημα της πληροφορικής.